πάμε στην Παλίνη. Ο κύριος Σύφης Δραμιλάρης, πρόεδρος Συλλόγου Κριτών Ανθούσας Γέρα Καπαλίνης ή Μεγαλόνισος. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από εμάς. Κάνετε. Μια χαρά. Ελπίζω εσάς η ελπίδα να μην σας βρει και όπως εμάς. Λοιπόν, η αλήθεια είναι πως την περιμένουμε κι εμείς την ελπίδα. Τώρα σε λίγη ώρα θα σας πούμε. Ελπίζω εκεί να φανεί ότι δεν θα αντιμετωπίσετε τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίσαμε εμείς εδώ. Είναι δύο οι ελπίδες. Η πρώτη ελπίδα ήρθε εδώ στην Κρήτη, ναι, και άφησε το στίγμα της. Περιμένουμε και τη δεύτερη. Ακριβώς. Ναι. Ας ελπίσουμε όμως ότι δεν θα είναι αυτό που αντιμετωπίσαμε εμείς χτες, που ουσιαστικά με 16 ώρες χιονόπτωση που υπό νορμάλ συνθήκες θα έπρεπε να ήταν μια καταιγίδα, μια χιονόπτωση που πέρασε. Ναι. Είδαμε τι έχει δημιουργήσει στην Αττική γενικά, τι προβλήματα, άνθρωποι να είναι εγκλωβισμένοι σε αυτοκίνητα, πολλά προβλήματα, δύο μέρες αργία για την Αττική. Εντάξει. Ελπίζουμε. Ήταν τόσο έντονο το πρόβλημα γενικά και η αγανάκτηση βέβαια των κατοίκων εκεί των πολιτών, η αλήθεια είναι. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε μια ενημέρωση ότι θα είναι πολύ έντονα τα καιρικά φαινόμενα. Είχαν ενημερώσει ότι περιμένουν κάτι πολύ ιδιαίτερο που δεν είχαμε πολλά χρόνια να το ζήσουμε. Όντως έτσι ήταν, ξεκίνησε πολύ νωρίς η χιονόπτωση και σε πολύ λίγη ώρα έφτασε να έχει στρωθεί παντού το χιόνι. Οπότε το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν ότι πάρα πολλοί άνθρωποι ξεκίνησαν το πρωί να πάνε στις δουλειές τους βλέποντας τη λιακάδα που μέχρι τις 8 η ώρα ο ήλιος έλαμπε και βέβαια στην επιστροφή δυστυχώς κάποιοι εγκλωβίστηκαν. Όσοι δεν είχαν ξεκινήσει ή όσοι ήταν κοντά στα σπίτια τους το πέρασαν χωρίς κανένα πρόβλημα εννοείται, αλλά όπως και να το κάνουμε δεν είναι ότι καλύτερο να βλέπεις μετά τέτοιες σκηνές ανθρώπους εγκλωβισμένους, να μην μπορούν να μετακινηθούν και όλα αυτά που βιώνουμε. Εντάξει, το χιόνι πράγματι ήταν πάρα πολύ και εδώ στο Γέρακα δηλαδή υπάρχουν σημεία που είναι και μισό μέτρο το χιόνι. Ακόμα και τώρα δηλαδή, αν δούμε εδώ στην περιοχή μας, αμάξια θαμμένα, δρόμοι κλειστοί, αλλά τι να κάνουμε, υπομονή. Τίποτα, υπομονή, γιατί απαντήσεις υπομονή, βέβαια θα περάσει βέβαια, ταλαιπωρήθηκαν οι άνθρωποι. Ευτυχώς βέβαια, εντάξει, δεν έχει απειληθεί σε τέτοιο βαθμό η σωματική ακεραιότητα βέβαια συμπολιτών μας. Αυτό είναι το κυριότερο. Αλλά από τη στιγμή που έχουμε ανθρώπους βέβαια οι οποίοι παρέμειναν τόσες πολλές ώρες μέσα στο ψύχος εκεί σε ένα αυτοκίνητο, είναι μια δύσκολη κατάσταση. Ναι. Είναι μια δύσκολη γιατί τελικά συνειδητοποιούμε ότι δυστυχώς σαν άνθρωποι δεν μπορούμε να αντιδράσουμε έτσι όπως πρέπει σε τόσο ακραία καιρικά φαινόμενα. Λίγο η άγνοια που έχουμε όσον αφορά σε τέτοια καιρικά φαινόμενα, λίγο το ότι δεν υπακούμε όπως θα έπρεπε σε εντολές. Είναι και η ανεπάρκεια του μηχανισμού, είναι και σχεδιασμός που έχει εκκρεμηθεί αλλά δεν υλοποιείται στην πράξη. Συνδυασμός. Θέλει να πιστεύει ότι στις ασκήσεις επί χάρτου όλα είναι μια χαρά. Σωστά, στην πράξη κάπου το χάνουμε. Μετά δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Μάλιστα. Και εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Κύριε Δραμιλάρη, λοιπόν, να σας ευχαριστήσω θερμά. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε και για το σύλλογο βέβαια και για το δραστήριο σύλλογό σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, την καλησπέρα μας.